μπορεί να κάνει ένας ποδοσφαιριστής για να το απαγορευτεί να ξαναγωνιστεί διαβίου σε επίσημα παιχνίδια? Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. 3 Σεπτεμβρίου 1989 και η Βραζιλία με τη Χιλή αναμετρούνται στο στάδιο Μαρακανά για τα προκριματικά του Μουντιάλ του 1990. Η Χιλή χρειάζεται τη νίκη για να έχει ελπίδες πρόκρισης. Βρισκόμαστε στο δεύτερο ημίχρονο με το σκορ στο 1-0 υπέρ της Βραζιλίας και ο τερματοφύλακας της Χιλής, Ρομπέρτο Ρόχας, σοριάζεται στο έδαφος και λίγο παραδίπλα του βρίσκεται μια φωτοβολίδα. Αμέσως όλοι οι παίκτες και το προσωπικό των Χιλιανών αποχωρούν από το γήπεδο σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Η διοργανώτρια αρχή των προκριματικών Λατινικής Αμερικής, η CONMEBOL, σε έρευνές της διαπίστωσε ότι ο Ρόχα δεν τραυματίστηκε από τη φωτοβολίδα, αλλά από μία λεπίδα. Αργότερα, ο ίδιος ο Ρόχας ομολόγησε ότι ο τραυματισμός του προήλθε από μία λεπίδα από ξηραφάκι, που ο ίδιος είχε στο γάντι του, έτσι ώστε είτε το μάτς να επαναληφθεί σε ουδέτερη έδρα, είτε να κριθεί στα χαρτιά υπέρ της Χιλής. Η FIFA αποφάσισε τον διαβίου αποκλεισμό του Ρόχας από το επαγγελματικό ποδόσφαιρο και τον αποκλεισμό της Χιλής όχι μόνο από το Μουντιάλ του 1990, αλλά και από τα προκριματικά του Μουντιάλ του 1994. Η Βραζιλία πήρε το μάτς στα χαρτιά με 2-0 και όσοι παίκτες ή μέλη του προσωπικού θεωρήθηκαν συνένοχοι, τιμωρήθηκαν επίσης. Τελικά, αυτό που είχε σκοπό ο Ρόχας πραγματοποιήθηκε, αλλά για την ίδια του την ομάδα. Εσείς θα κάνατε ποτέ κάτι τέτοιο?